κόκκινα φεγγάρια. Γκαράζι επεισόδιο. Τα βίντεο ή θα τρώμε σουβλάκια. Κοίτα. Κάνε ένα σουβλάκι, άντε. Έγινε. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, θα είμαι ειλικρινής μαζί σας. Είμαι εδώ με τον Γιώργο τον Καστρινάκη. Γεια σου, Γιώργο. Καλησπέρα. Είναι ο Γιώργος από το εξωτικό Πασακάκι. Και ναι, βρισκόμαστε στο εξωτικό Πασακάκι. Περάσαμε χιλιάδες φοίνικες στον δρόμο μέχρι να έρθουμε εδώ πέρα. Χαϊδέψαμε πολλά δελφίνια στην άκρη της παραλίας. Και τώρα, να, εκεί στο βάθος πετάνε τα φλαμίγκος. Γιώργο, πετάνε. Ο ουρανός έγινε ροζ. Αλλά εμείς εδώ με τον Γιώργο πρέπει να δούμε γιατί πήρε αυτό το μηχανάκι. Τι μηχανάκι έχεις πριν, Γιώργο? Είχα το Suzuki το V-Strom 650, μια πάρα πολύ ωραία μοτοσυκλέτα. Είχα το Tiger το 800. Και τώρα πήγες στο τρεσεράκι. Στο Yamaha Tracer 900 GT. Γιατί έκανες αυτή την επιλογή? Έκανα αυτή την επιλογή γιατί πρώτα απ' όλα μου άρεσε πολύ εμφανισιακά. Μου αρέσει που έχει 115 ύπους. Μου άρεσε που του έβαλα την aftermarket την εξάτμιση και κάνει πολύ ωραίο θόρυβο. Και όταν στην εθνική, όταν ανεβάζει ταχύτητες με το σύστημα Quick Shifter, είναι μια τρέλα. Ναι, αλλά την aftermarket εξάτμιση δεν την έχεις βάλει και σε όλα τα μηχανάκια. Ήμουν πιο μικρός τότε. Τώρα είσαι πιο μεγάλος, έτσι. Έχεις οριμάσει. Τώρα, ναι, η πόρωση σε αυτή τη μηχανή είναι τα άλογα. 115 άλογα, ίσως να έχει πάει στα 120 με την εξάτμιση στην ελεύθερη. Και οι αλλαγές στην εθνική με το Quick Shifter, χωρίς να πατάς το συμπλέκτη. Ωραία. Και τότε θα σου έκανα εγώ την ερώτηση, γιατί αφού λοιπόν σε εξητάρουν τα παραπάνω άλογα, δεν έπαιρνες ένα street μηχανάκι, αλλά πήρες αυτό που είναι κάπως ψηλό, να πούμε. Και τα προηγούμενα σου μηχανάκια κάπως ψηλά είναι. Δηλαδή είναι αυτά που περνάνε με μια σχετική άνεση ένα χωματόδρομο. Και αυτό το μηχανάκι δεν είναι και πολύ ψηλό, γιατί βασίζεται στο street μηχανάκι, το Yamaha Mitaf 9. Οπότε δεν διαφέρει και πολύ, δεν διαφέρει πολύ από ένα street μηχανάκι. Ψηλό και το Mitaf 9. Και αυτό περνάει από ένα δρόμο. Δεν το λες δηλαδή σκυφτό μηχανάκι. Δεν είναι και GSXR, αλλά είναι. Γιατί μου έλειπε η εθνική οδό, ήθελα γκάζια και quick. Θες δηλαδή να είσαι άνετα και να έχεις και. Γκάζια στην εθνική. Ωραία. Λοιπόν, άκου να σου πω τώρα, Γιώργο, είσαι ευχαριστημένος? Πολύ ευχαριστημένος. Αν άλλαζες κάτι, θα το άλλαζες? Κάτι πάνω στη μηχανή? Ναι. Εντάξει, το μόνο που είναι όπως ας πούμε το V-Strom και το Tiger το 800 που είχα, που ήταν λίγο πιο off. Το μόνο που δεν έχει αυτό είναι ότι δεν έχει τόσες δυνατότητες στο βουνό. Ναι. Δηλαδή είναι μόνο για λίγο χωματόδρομο. Άρα το θες το ψηλό που λέγαμε. Εντάξει, δεν μπορεί να τα έχεις όλα σε ένα μηχανάκι. Λοιπόν, άκου να σου πω, Γιώργο, πόσο καιρό το έχεις? Από τον Αύγουστο του 18. Το έχεις ευχαριστηθεί? Επειδή δουλεύω αρκετά, τα Σαββατοκύριακα κάνω κάποιες βόλτες. Συνήθως έτσι κάνουμε τα Σαββατοκύριακα. Ναι. Μετά σκούτερ. Τις άλλες μέρες σκούτερ. Ναι. Λοιπόν, Γιώργο, θα σε αφήσω τώρα μόνος σου και θέλω να μου ασχοληθείς με 3 τομείς η μοτοσυκλέτα. Να μου πεις οι επιδόσεις της, πώς σου φαίνονται, πώς αν σ' αρέσουν. Ωραία. 2. Το φινίρισμα, η κατασκευή, πώς είναι φτιαγμένο το μηχανάκι και αν σε βολεύει, αν κάθεσαι άνετα πάνω. Και 3. Τα φρένα και τις αναρτήσεις. Λοιπόν, σ' αφήνω και περιμένω να ακούσω τα καλύτερα από σένα. Η μηχανή αυτή έχει ένα κινητήρα 850 κυβικών, τρικύλινδρο, με 115 ύπους. Έχει πολύ καλά φρένα, είμαι πολύ ευχαριστημένος, έχει ρυθμιζόμενη πίσω ανάρτηση,
Γενικά είναι μια πάρα πολύ ωραία μηχανή που αξίζει κάποιος να την πάρει και έχει μια φυσιολογική τιμή, δηλαδή δεν είναι όπως τα Όταν είναι φορτωμένη μηχανή με 2 άτομα, πώς φρενάρει και πώς αναρτεί? Είναι εντάξει με 2 άτομα και μπαταρίες? Φρενάρει πολύ καλά και επίσης άμα βάλεις δεύτερο άτομο μπορείς με το χέρι να σκληρύνεις την ανάρτηση, να τη σκληρύνεις, είναι ρυθμιζόμενη. Τα φρένα μπορούν να τα αποκριθούν στα 2 άτομα? Πάρα πολύ καλά. Ωραία, ο κινητήρας, τι σου καίει, τι προγράμματα έχεις? Ο κινητήρας, πριν βάλω την aftermarket εξάτμιση, έκαιγε πάρα πολύ λίγο. Βάζεις μία Arrow να πούμε. Ναι, full ολόσωμη Arrow, Κόστισε πόσο? 1000 ευρώ. Ωραία. Πριν βάλω την εξάτμιση, το μηχανάκι ήταν πάρα πολύ οικονομικό. Τώρα λίγο ανέβηκε. Γενικά δεν καίει γιατί είναι ένας πολύ σύγχρονος κινητήρας. Όταν λέμε δεν καίει, πόσο σου καίει? 5,5 λίτρα στα 100. Με την εξάτμιση ή πριν? Πριν. Τώρα έχεις πάει στα 6 ας πούμε. Ναι. Ωραία. Η κατανάλωση αυτή όταν έχεις 2 άτομα μεγαλώνει πολύ ή παραμένει μισό ευρώ παραπάνω, μισό λίτρο παραπάνω? Δεν μεγαλώνει. Επίσης μπορείς να πατήσεις, αν δεν βιάζεσαι και πας στη δουλειά σου, μπορείς να πατήσεις το πρόγραμμα standard που μειώνονται λίγο τα άλογα του κινητήρα και είναι πιο οικονομικό ακόμα. Ωραία. Και βολεύεσαι πάνω στη μηχανή? Έχω ύψος 1,84 και εντάξει, επειδή πριν είχα το Vestrom το 6,5 που ήταν πιο μακρύ σε μήκος και το Tiger το 800 είχα πριν, μου φαίνεται ότι θα βόλευε άτομα με λίγο πιο κοντό ανάστημα από μένα. Έτσι είναι η γνώμη μου. Δηλαδή στο 1,75 με 1,80? Θα είναι το τέλειο, ναι. Για σένα εννοείς ότι είναι λίγο ψηλή, έτσι? Η ζελατίνα σε καλύπτει από τον αέρα σου? Λίγο κοντή σε μήκος ήθελα να πω ότι είναι. Ναι. Σε σχέση με δηλαδή. σχέση με το παλιό Vestrom 6,5 που είχα, που ήταν πολύ άνετο. Η ζελατίνα σε καλύπτει στο ύψος? Ναι, ναι. Οι καθρέφτες έχουν καλή εικόνα πίσω? Έχω καλή ορατότητα. Από τη γυναίκα έχεις παράπονα από την πίσω σέλα? Λιγάκι έχω. Αλλά εντάξει, μπορείς να το βάλεις ένα aftermarket και να την κάνεις πιο μαλακή τη σέλα. Τώρα πες μου σε παρακαλώ, αυτό το Tracer που είναι το 900 το GT, τι διαφορές έχει από ένα άλλο Tracer? Πρώτα απ' όλα έχει βαλίτσες, τώρα τις έχουμε βγάλει, βαλίτσες για να βάζεις πράγματα, δεξιά και αριστερά. Έχει έγχρωμη οθόνη και αν δεν κάνω λάθος έχει και cruise control, αλλά μπορεί και το παλιό μοντέλο να έχει cruise control και να μην το θυμάμαι. Ωραία, κατασκευαστικά το σημαντικότερο δεν είπαμε, έχει το σύστημα, το πιο απολαυστικό σύστημα στο μηχανάκι που είναι το Quick Shifter, που όταν στα ανεβάσματα δεν αλλάζει ταχύτητα, δεν πατάς συμπλέκτη. Ωραία. Και κατασκευαστικά πώς το βλέπεις το μηχανάκι, καλοφτιαγμένο? Πάρα πολύ καλό, ποιοτικό. Γι' αυτό εξάλλου έχει πάει και πολύ καλά σε πωλήσεις, πιστεύω. Τρίζει? Καθόλου. Τίποτα. Γρατζουνιέται εύκολα? Ανάλογα που το βάζεις. Αν έχεις χώρο, δεν γρατζουνιέται. Όχι, ενώ αν ας πούμε πιάσει ένα χορτάρι θα το γρατζουνίσει. Το χορτάρι είπα. Όχι, όχι, είναι καλή ποιότητα χρώματος. Είναι καλή ποιότητα βάση. Όπου εδώ με Γιώργο ήρθα. Όλα εντάξει? Όλα καλά. Θες να συμπληρώσεις κάτι για το μηχανάκι? Όχι, είμαι πολύ ευχαριστημένος. Μου έλεγες τώρα ότι εγώ θέλω τις βαλίτσες που δεν τις θέλει κανείς, που τις έχω πάρει και βάζω τον πανιερό μου και βάζω... Οι βαλίτσες με έχουν βολέψει πολύ, γιατί η έκδοση GT έχει βαλίτσες και βάζω ό,τι πράγματα θέλω και με εξυπηρετεί πολύ. Σπαστό Καλάζνικοφ? Δεν έχω τέτοια, αλλά βάζω. Πούλα του χασάπι με σφαίρες? Βάζω καμιά πετσέτα να πάω για μπάνιο. Συγγνώμη μόνο Γιώργο, δεν το κατάλαβα. Πετσέτα. Γιατί ολόκληρες μπαγκαζιέρες για μια πετσέτα. Έχουμε κολλήσει κιόλας από τη ζέστη. Μπουκαλάκια νερό. Αυτό ήταν τώρα, τα μπουκαλάκια νερό ήταν ωραίο. Ένα φρέντο εσπρέσο μπορεί να βάλεις μέσα. Και φρέντο εσπρέσο. Πρέπει να χωράνε πολύ πράγμα οι μπαγκαζιέρες. Μπουκαλάκια νερό. Ζακετάκια το χειμώνα. Τι λες τώρα? Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, Γιώργο, θα το πουλήσεις? Όχι. Είμαι ευχαριστημένος και δεν έχω σκοπό να το πουλήσω. Είσαι ικανοποιημένος και θα το κρατήσεις για τουλάχιστον 2 μήνες ακόμα? 2 χρόνια τουλάχιστον. 2 χρόνια τουλάχιστον, ωραία. Λοιπόν, να ευχαριστήσω λοιπόν εγώ τον Γιώργο τον Καστρινάκη που ήταν μαζί μας. Τώρα πες αυτά που ήθελες να πεις, πόσο καλή και φοβερή είμαστε. Ναι. Σας ευχαριστώ για την ωραία συντροφιά που μου κάνετε το χειμώνα, ειδικά στα lockdown, με τα ωραία live σας και με το φοβερό χιούμορ σας. Αυτό ήταν μόνο? Ναι. Και ότι η Γεωργία έχει ένα πολύ όμορφο άντρα. Αυτό είναι και μάγκα. Όχι πως είμαστε κανονισμένοι δηλαδή, αλλά αυτά τα απλά πράγματα.
Λοιπόν, φίλες και φίλοι, να είστε καλά. Ήταν άλλο ένα garage episode με το Γιάννη, τη Γεωργία και το Γιώργο μας. Λοιπόν, ο Γιώργος έχει για αυτός όχι μια Γεωργία, έχει μια Γιάννα αυτός. Είμαστε το ανάποδο που λέει ο Γιώργος. Λοιπόν, να είσαστε όλοι καλά, να προσέχετε στους δρόμους και να οδηγείτε σχεδόν όμορφα. Δεν μπορώ να λέω για αυτά που δεν τηρώ.